Γεια σας. Σας συγχαίρω για την πρωτοβουλία σας και για αυτά που είπατε και ευχαριστώ που μου κάνατε την τιμή να παρέμβω στην συζήτησή σας και στην εκδήλωση εδώ για να πω κι εγώ μερικές σκέψεις επιπλέον ίσως από αυτά που ακούστηκαν. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, τώρα καταλαβαίνει ένα κομμάτι της κοινωνίας μας ότι βρισκόμαστε σε πόλεμο. Όταν το λέγαμε εδώ και κάνα 2-3 χρόνια, όταν το επαναλάβαμε και στο συνέδριό μας πριν από 2 μήνες, δεν γινόταν πιστευτό γενικότερα στην κοινωνία μας. Εξελίσσεται εδώ και χρόνια στην πατρίδα μας ένας σκληρός κοινωνικός ταξικός πόλεμος πάνω στο έδαφος της καταστροφής που οι πολιτικές του μνημονίου έχουν δημιουργήσει και ταυτόχρονα εξελίσσεται και τώρα κορυφώνεται ένας πόλεμος στο πεδίο της πολιτικής, στο πεδίο της πολιτικής λύσης, στο πεδίο της διακυβέρνησης, στο πεδίο της εξουσίας. Το πώς θα συμμετάσχει καθένας ως άτομο ή ως συλλογικότητα στα μετερίζια, στα στρατόπεδα αυτού του πολέμου είναι θέμα που θα πρέπει συλλογικά αλλά και ατομικά να το αποφασίσει. Θα πρέπει να γίνουμε οι φορείς που θα συνειδητοποιήσουν όλος ο κόσμος ότι δεν μπορεί κάθε μία αντίσταση σε κάθε επιμέρους χώρο να ανατρέψει αυτή την πολιτική, μπορεί να αναστείλει κάποια κακά από την επιμέρους πολιτική σε αυτό το χώρο, στην υγεία, στην παιδεία, στην ασφάλιση, στους οργανισμούς αυτοδιοίκησης, στην εργασία κυρίως, μπορεί να αναστείλει κάποια κακά από αυτά τα οποία έρχονται και επέρχονται, αλλά δεν μπορεί να σταματήσει να ανατρέψει συνολικά αυτή την πολιτική της εσωτερικής υποτίμησης, την πολιτική που οδηγεί σε ανθρωποθυσίες και σε ανθρωπιστική καταστροφή, όπως πολύ σωστά και αναλυτικά προηγούμενα εδώ στο τραπέζι αναλύθηκε. Άρα λοιπόν χρειάζεται καθένας να βάλει το λιθαράκι του, να βάλει τις ώρες που απαιτούνται, να βάλει τη στάση ζωής του, το μυαλό του, την αγωνιστικότητά του, να πάρει τα ρίσκα του για να συμμετάσχει σε αυτό τον πόλεμο, για να είναι αυτός ο πόλεμος νικηφόρος για την κοινωνία, για το λαό μας, για την αριστερά, για το μέλλον αυτού του τόπου. Τέρμα οι καναπέδες, τέρμα η κατάθλιψη όπου καθένας πέφτει μέσα ή η αλληλεγγύη σε επίπεδο απλά μιας φιλανθρωπίας. Αυτή τη στιγμή χρειάζεται και έχει οριμάσει αυτό μέσα στον κόσμο ένα λαϊκό κίνημα ανατροπής, πολιτικής ανατροπής και εναλλακτικής πρότασης, εναλλακτικής λύσης στο επίπεδο της διακυβέρνησης για να σταματήσει αυτή η πολιτική. Ακούστηκαν προηγούμενα κάποιοι προβληματισμοί για το πώς δεν υπάρχει μέσα από το φόβο και τα λοιπά, γίνονται διάφορες ερμηνείες. Αυτό το πάθος, η αγωνιστικότητα μέσα στον κόσμο, πολλοί λένε η νεολαία που είναι, τα πανεπιστήμια που είναι, οι εργαζόμενοι γιατί δεν γεμίζουν ξανά τις πλατείες κτλ. Δεν υπάρχει πιο πρόστιχη λέξη από τη λέξη που τη χρησιμοποίησε και χθες ο Σαμαράς, υπομονή. Το τρώμε στη μούρη κάθε μέρα μέσα στη Βουλή όταν λένε επιχαίροντας ότι κοιτάξτε, φαίνεται πως οι εργαζόμενοι, ο λαός μας δείχνουν μια αξιοσέβαστη, σημαντική υπομονή και περιμένουν πράγματι να καρποφορήσει αυτή η πολιτική που το δούνο του λέει ότι είναι χρεοκοπημένη και οδηγεί εκεί που οδηγεί. Τάχα τέσμο ο κόσμος έχει μια υπομονή για να περιμένει να αυγατήσει. Δεν μπορούν να καταλάβουν ότι αυτό που έχει συμβεί τώρα στην πατρίδα μας, στη χώρα μας, οδηγεί πραγματικά σε απόγνωση, οδηγεί σε βουβή πολλές φορές οργή, οδηγεί
σε προβληματισμούς οι οποίοι μπορούν να δημιουργήσουν εκρήξεις μέσα στην κοινωνία μας, και καλά θα είναι να τις δημιουργήσουν. Γιατί είναι κάτι διαφορετικό από ό,τι έγινε όλες τις προηγούμενες δεκαετίες. Προσέξτε το αυτό. Αναφέρθηκε κάτι και για τον πόλεμο προηγούμενα. Σε κάθε περίοδο η ανθρωπότητα, και ο προηγούμενος μικρός πολύ μεγάλος αιώνας και μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, υπήρχε το στοιχείο της προόδου. Δηλαδή από ένα κατώτερο σημείο υπήρχε πραγματική προσδοκία το ότι θα πάει κανείς ως οικογένεια, ως άτομος, θα κερδίσει κάτι περισσότερο στο επίπεδο της μόρφωσης, της ζωής, των εμπειριών, της οικονομικής κατάστασης και όχι μόνο. Αυτό το στοιχείο γονιμοποιούσε και τις δημιουργικές διαθέσεις των ανθρώπων, και αλλά και την αγωνιστικότητά τους. Έφτιαχνε τα στρατόπεδα εκείνων των περιόδων απέναντι στη συντήρηση, απέναντι στο κεφάλαιο, στα κέρδη των καπιταλιστών κτλ. Σήμερα δεν υπάρχει αυτό το στοιχείο της προσδοκίας και της ελπίδας. Και αυτό προσπαθούν να δείξουν στον κόσμο, ότι λύσεις ορατές, λύσεις για τον επόμενο χρόνο, το μεθεπόμενο, για να σηκωθεί κάποιος στα πόδια του, ένας νέος άνθρωπος να βρει δουλειά, να προχωρήσει τη μόρφωσή του, μια οικογένεια να ξαναορθοποδήσει, να ξανανοίξει το μαγαζί. Τέτοιες λύσεις δεν υπάρχουν, διότι οι ίδιοι λένε ότι παραδείγματος χάρη για την ανεργία θα χρειαστούν πάνω από 10-15 χρόνια, και το ξέρουμε αυτό, με ρυθμούς ανάπτυξης 3 και 4% το χρόνο, για να ξανακερδιθούν οι θέσεις εργασίας που έχουν χαθεί. Άρα λοιπόν έχει πέσει ένα πέπλο, μια καταχνιά, όπου αυτό το βασικό στοιχείο μέσα από το οποίο ζωγονείται και αιμοδοτείται μια κοινωνία και συνίσταται και ο ιστός της που την κάνει ενιαία και αλληλέγγυα, έχει καταστραφεί. Πάνε να τον καταστρέψουν. Δηλαδή το στοιχείο της προόδου. Το στοιχείο το ότι μπορούν και είναι ορατό και είναι δυνατό να ζήσουν έστω και κατά λίγο καλύτερα από την προηγούμενη γενιά. Αντίθετα τώρα, όλους εμάς τους μεγαλύτερους μας έχουν γεμίσει με ενοχές για το ότι δεν μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτά που είχαμε σκεφτεί για τα παιδιά μας. Τα παιδιά μας, οι νέοι άνθρωποι, αισθάνονται επί ξύλου κρεμάμενοι, διότι δεν υπάρχει ίχνος εργασιακών εγγυήσεων, κοινωνικού κράτους, βοήθειας, συλλογικών δομών μέσα στα οποία να κάνουν τις δικές τους περπατησιές. Αυτό το κλίμα λοιπόν, αυτή η αθλιότητα που μας έχουν οδηγήσει, το ονομάζουν υπομονή. Το ονομάζουν υπομονή. Δηλαδή το ότι ο κόσμος κάθεται κάθε μέρα σπίτι του ή έξω στη δουλειά του ή στις παρέες και βάζει κάτω αυτή την απόγνωση που έχει δημιουργήσει αυτή η άθλια πολιτική, θεωρούν πως είναι μια θετική στάση ανοχής και συνένεσης. Είναι εγκληματίες. Είναι εγκληματίες και θα πρέπει να πληρώσουν πολιτικά στο έδαφος της δημοκρατίας, αλλά να συντριβούν. Να συντριβούν και αυτοί και οι πολιτικές τους. Και αυτό θα πρέπει να γίνει κατανοητό από αυτή την κοινωνία. Οποιαδήποτε ανοχή θα πρέπει να σταματήσει. Διότι ακριβώς και μέσα στην κοινωνία μας υπήρξαν ακόμα και θύλακες εκφασισμού. Είναι λάθος να λένε τώρα ότι όλοι ξαφνικά ξυπνήσαν για να καταλάβουν αυτό που έκανε η Χρυσή Αυγή. Δεν είναι σωστό ότι όλος ο λαός μας είναι απέναντι στο μνημόνιο και έχει συνειδητοποιήσει την δουλειά, τον πόλεμο που πρέπει να γίνει και να είναι νικηφόρος για να κερδίσει το μέλλον του. Ένα κομμάτι, μερίδες του κεφαλαίου κερδίζουν, κερδοσκοπούν μέσα στην κρίση, και υπάρχει και ένα άλλο κομμάτι μικρό, μειοψηφικό, μονοψήφιο, εκφασισμένο. Μέσα από δεκαετίες, από τις τελευταίες δεκαετίες, στις δεκαετίες ή στα χρόνια της ευμάρειας, πριν από την κρίση, που διαμορφωνόταν λαϊκίστικα, εθνικιστικά ρεύματα μέσα σε μια κοινωνία, που διαμόρφωσαν μια ανοχή και μια συνένεση σε αυτές τις πράξεις που τώρα αποκαλύπτονται για τη Χρυσή Αυγή.
Και γι' αυτό και αυτά τα ποσοστά που βλέπετε στις δημοσκοπήσεις να κρατιέται, να υπάρχει ένα ποσοστό, αφού πλέον υποτίθεται έχουν αποκαλυφθεί όλα. Δεν είναι κάτι παράξενο που μας συμβαίνει και αυτό και πρέπει να ψάξουμε τα πολολότα πρόβατα, έτσι. Είναι αυτοί που λέγανε μέσα στην κρίση θα φωνάξω τη Χρυσή Αυγή, για να όταν διώχνανε τους εργάτες, τους μετανάστες ή και κάποιους Έλληνες χωρίς να τους πληρώσουν τα μεροκάματα ή χωρίς να βάλουν τα ασφάλιστρά τους. Είναι μέσα από μια βία που θα ήταν αποδεκτή για την αντίληψή τους, ακόμα και η κατάσταση αυτή που σήμερα μετράμε δεκάδες νεκρούς μετανάστες αυτές τις μέρες στο νησί το Ιταλικό στη Λαμπεντούζα. Το αποδεχόντουσαν. Το ξέρουμε καλά, πρέπει να κοιταχτούμε στα μάτια σαν κοινωνία. Υπάρχει ένα κομμάτι μέσα στην κοινωνία μας που δεν θα είχε πρόβλημα για να λυθεί το μεταναστευτικό, διότι είχαν πιστεί από την ατζέντα Σαμαρά ότι πρέπει να απελευθερώσουμε τις πόλεις μας και ότι οι μετανάστες μας φέρανε στην κρίση και μας πήρανε τις δουλειές μας, που αν τους λέγανε κιόλας παιδιά θα ποντίσουμε και μερικά πλοία στο Αιγαίο για να τελειώνουμε, θα λέγανε ναι. Δεν θα λέγανε ναι και σε αυτές που θα λέγανε αυτές τις πολιτικές. Να τα ξέρουμε αυτά. Διότι είναι πολύ δύσκολος ο αγώνας που κάνουν. Όταν ο ΣΥΡΙΖΑ λέμε ότι είναι άλλο η διακυβέρνηση, η πολιτική διακυβέρνηση, που και αυτό βλέπετε πόσα εμπόδια και πόσα αναχώματα βάζουν μπροστά μας, και είναι άλλο το θέμα της εξουσίας, το θέμα δηλαδή μέσα στην ίδια την κοινωνία να υπάρξουν αυτές οι σοβαρές ιδεολογικές, πολιτιστικές, ριζοσπαστικές αλλαγές που θα στηρίξουν μια πορεία της χώρας στην πρόοδο και στην αριστερά. Όταν λέμε αυτό το πράγμα έχουμε τη σοφία της αριστεράς τόσων δεκαετιών, έστω και από πολύ μειοψηφικά ή λιγότερο μειοψηφικά ποσοστά, για να ξέρουμε ότι οι αγώνες κερδίζονται μέσα στην κοινωνία. Και οι νίκες κρατιούνται και μένουν όρθιες μέσα στην κοινωνία. Και πως το να περιμένουν ενδεχομένως κάποια τμήματα που δεν τα έχουμε πείσει ακόμα ότι θα έρθει μια διακυβέρνηση της αριστεράς που θα πατήσει ένα κουμπί αναθέσεως για να γυρίσουμε στην προτεραία κατάσταση, αυτό είναι μια μεγάλη αυταπάτη, μια μεγάλη φαντασίωση, την οποία εμείς τουλάχιστον δεν είμαστε διατεθειμένοι να εκθρέψουμε. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, πέρσι τον Αύγουστο για πρώτη φορά μέσα στη Βουλή είχαμε φέρει μια επίκαιρη ερώτηση στο Δένδια με τα 82 πρώτα καταγεγραμμένα από το παρατηρητήριο ενάντια στα κρούσματα ρατσιστικής βίας. Με τα 82 πρώτα ήταν για το 11 συμπτώματα, προβλήματα με μέσα ονόματα, ημερομηνίες, σχέσεις με θύλακες της αστυνομίας κλπ. Σαν τώρα θυμάμαι, μας απάντησε ένα μήνα μετά που γίνανε οι εκλογές, εμείς έχουμε καταγεγραμμένα 2. Μπορώ να τον αδικό, να μας πει 12. Όταν πήγαμε όλη τη λίστα, ας πούμε, των 82. Από εκεί και ύστερα ξεκίνησε επί 1,5 χρόνο μια κατάσταση την οποία η ελληνική κοινωνία, τουλάχιστον η κοινωνία της αριστεράς, την παρακολούθησε, τη γνωρίζετε, η ελληνική κοινωνία ευρύτερα την παρακολούθησε και δεν την παρακολούθησε ή και κόφευσε. Ή ας πούμε πίστευε τα δελτία των 8 που όλα αυτά τα θέματα τα είχαν βάλει στην άκρη. Πάντως ήταν μια πολύ σκληρή δοκιμασία, γιατί σκοτωθήκαν άνθρωποι, μετανάστες, πεθάνανε, υπήρξε φόβος, υπήρξαν τραυματισμοί, υπήρξαν συγκρούσεις, υπήρξαν 281 καταγεγραμμένα από το συνήγορο του πολίτη στη διετία συμπτώματα. Αντιλαμβάνεστε ότι τα πραγματικά είναι πολλαπλάσια, γιατί δεν πηγαίνουν να τα καταγγείλουν, επειδή όταν πηγαίναν να τα καταγγείλουν στα μισά αστυνομικά τμήματα τους μπουζουριάζαν και στα άλλα μισά τους διώχνανε, έτσι. Αυτό είναι μια πραγματικότητα την οποία ζήσαμε επί 1,5 χρόνο. Γινόντουσαν οι βασανισμοί, έβγαινε ο Guardian, ερχόντουσαν μέσα στη Βουλή, μας λέγανε θίγεται η χώρα, εσείς φταίτε ας πούμε διότι θα σταματήσετε το τουριστικό ρεύμα και θα κάνουμε μήνυση απέναντι στον Guardian. Βγάζαμε από τις ιστοσελίδες της πολιτοφυλακής που κάνανε τα γυμνάσια και τις οπλοφορίες
Και όλα αυτά τα ζητήματα, σας λέω, όλη η σειρά των εγκληματικών πράξεων που βλέπετε τώρα να περνάει από το μάρτυρα Α, Β, Γ, Δ, Ε, Ζ, Ι κτλ. Υποκρισίες όλα αυτά, είναι καταγεγραμμένα και έχουν έρθει και στον κοινοβουλευτικό έλεγχο επί 1,5 χρόνο. Και η απάντηση ήταν κερατέα, σκουριές, Μαρφίν, κουκουλοφόροι, 14 Φλεβάρι, τα τέτοια μας, τα άλλα μας. Επικίνδυνο. Επικίνδυνο. Πάρα πολύ επικίνδυνο. Κοιτάξτε, την ατζέντα της Χρυσής Αυγής σε εθνική κλίμακα ο κύριος Σαμαράς την πρόσφερε. Το υπέδαφος το εκλογικό υπήρχε. Η ανοησία οι άλλοι που μας λένε ότι το 0,3 έγινε τόσο και τι παράξενο κι αυτό, ελάτε να το ψάξουμε. 7% είχε μόνο το λαός. Και επί δεκαετίες μέσα, επιτρέψτε μου να σας πω, και σε ακραίες δυνάμεις μέσα στο Πασόκ και μέσα στη Νέα Δημοκρατία κτλ. Επιβίωναν τέτοια στοιχεία. Το υπέδαφος στο θερμοκήπιο υπήρχε. Με τη στροφή της Νέας Δημοκρατίας σε μνημονιακή κατεύθυνση έμεινε ένας κόσμος από εκεί που θα μπορούσε να στήριξει αυτά τα πράγματα. Το ζήτημα είναι ποιος την ατζέντα την περιορισμένη του Αγίου Παντελεήμωνα, που τώρα αποδεικνύονται και τα του Αγίου Παντελεήμωνα, στην Αθήνα, και την επιτυχία στις δημοτικές εκλογές τετραετίας του Μιχαλολιάκου με εκείνο το ποσοστό, ποιος την έκανε εθνική αυτή την ατζέντα και παίρνει στην Κόρινθο μεγαλύτερο ποσοστό από τον Άγιο Παντελεήμονα. Όπου στην Κόρινθο δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα από αυτό που λένε για τον Άγιο Παντελεήμονα. Αλλά υπάρχουν μόνο μετανάστες οι οποίοι είναι στη χωρία αυτών που λέγαμε προηγούμενα, δηλαδή της υπερεκμετάλλευσης, όπως η Πανολάδα κτλ. Είναι λάθος το επιχείρημα? Όχι βέβαια. Ποιος έκανε πανεθνική αυτή την ατζέντα? Θυμηθείτε εκλογές Μαΐου και Ιουνίου. Ενώ είχαμε την οικονομική κρίση και ενώ ο κόσμος, ας πούμε, έτρεμε μπροστά στο ποια λύση θα δοθεί και γινόταν σύγκρουση πάνω στα ζητήματα, ας πούμε, τότε των 11 δις, αν θα έρθουν ή δεν θα έρθουν, των επιπλέον μέτρων, αν θυμάστε την κανονική ατζέντα, ο κύριος Σαμαράς είχε την ατζέντα της επανακατάκτησης των πόλεων. Αυτός πρώτος είπε να πάνε τα παιδιά μας στα νηπιαγωγεία και στους βρεφονηπιακούς σταθμούς, διότι έχουν γεμίσει από μεταναστάκια κλπ. Τα οποία τα πήρε ύστερα έτοιμα η Χρυσή Αυγή, με μια ολόκληρη αφήγηση αυτού του ακροδεξιού πυρήνα περί τον κύριο Σαμαρά και με επικεφαλής τον κύριο Σαμαρά, με μια ολόκληρη αφήγηση για τη μεταπολίτευση που τη βάζει σε παρένθεση και πηγαίνει την πολιτική ζωή του τόπου κατευθείαν στην μετεμφυλιακή φάση, δηλαδή 40 χρόνια πίσω. Αυτή την αφήγηση την πήραν από τη Χρυσή Αυγή και την κάνανε πολιτική. Και μαζί με τα μίντια, τη μιντιοκρατία που έδειχναν, αν θυμάστε, τις αιμοδοσίες για μόνο Έλληνες, θυμόμαστε, που έδειχνε τον Παναγιώταρο, μία η οποία μίλαγε σπαστά ελληνικά, να τη διώχνει, να μην πάρει το λάχανο που μοιράζαν. Τα θυμόμαστε? Την ίδια ώρα 400 τουλάχιστον δομές αλληλεγγύης στηρίζονται, υποστηρίζονται, ενθαρρύνονται από το ΣΥΡΙΖΑ, από άλλες δυνάμεις του κινήματος, από το αντιφασιστικό κίνημα, από γιατρούς, από συλλόγους, από δήμους. Τα ακούσαμε πουθενά επί 1,5 χρόνο. Κάνανε μια σκληρή, μια τραγική διαχείριση, προφανώς με αιχμή την αριστερά, για να μην έρθει η αριστερά στη διακυβέρνηση και το μνημόνιο σαν στρατηγική και της ελίτ της νεοφιλελεύθερης των Ευρωπαίων και της εδώ κεφαλαιοκρατικής ελίτ διακινδυνεύσει. Διότι αυτός ήταν ο βασικός στόχος από την πρώτη στιγμή, έτσι και είναι ακόμα. Γι' αυτό στήθηκαν όλα αυτά τα αναχώματα. Κάνανε μια εξαιρετικά επικίνδυνη για τη δημοκρατία διαχείριση της συγκάλυψης, της πολιτικής συγκάλυψης, την οποία είχαν κάνει ως αρχιτεκτόνημα της πολιτικής, της κυβερνητικής πολιτικής. Τώρα τι κάνουν? Οι αρχάγγελοι της συγκάλυψης, που πάνε να γίνουν αρχάγγελοι της κάθαρσης τώρα, προσπαθούν να κάνουν διαχείριση της κάθαρσης αυτής της υπόθεσης, διαχείριση της αποκαθήλωσης και της εξάρθρωσης αυτής της υπόθεσης. Και γι' αυτό είναι εξαιρετικά επικίνδυνα τα πράγματα. Και γι' αυτό εμείς δεν έχουμε καμία μηχανία. Διάφοροι ανόητοι του Πασόκ που έχουν πλέον αποκοπεί εντελώς
ενώ ο Βενιζέλος και άλλοι και από την κοινωνία και τα λοιπά δεν καταλαβαίνουν, και διάφοροι από την Νέα Δημοκρατία λένε η αριστερά, περίεργο, έχει μια μηχανία τώρα 15 μέρες που τους πιάσαμε, τους μπουζουριάσαμε, αντί να βγούνε με χορούς και πανηγύρια. Εμείς είπαμε εξ αρχής πως είναι μεγάλη νίκη του αντιφασιστικού κινήματος, αυτό που γίνεται. Και θέλουμε και θα κάνουμε κάθε τι από την πλευρά μας να βαθύνει όσο γίνεται περισσότερο μέσα στα πλαίσια του δικαίου και του συντάγματος, και θα το πω 100 φορές, να βαθύνει η εξάρθρωση αυτής της εγκληματικής συμμορίας και να πάμε και όσο πιο βαθιά γίνεται στους θύλακες, διότι εκεί είναι το μυστικό. Στους θύλακες στην αστυνομία, στους θύλακες στη δικαιοσύνη, στους θύλακες στο στρατό, όπου ο κύριος Κωσταράκος, ο αρχηγός ΓΕΘΑ, έκανε ΕΔΕ, λέει, για το στρατό για να δουν αν τους βάζανε μέσα και κάνανε από κοινού γυμνάσια στα διάφορα στρατόπεδα, την οποία τελείωσε σε 24 ώρες. Σε 24 ώρες τέλειωσε η ΕΔΕ που είδε στο στρατό και έβγαλε ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Εκεί λοιπόν είναι το ζουμί. Εκεί είναι το ψωμί. Ξέρουμε πολύ καλά τι μας γίνεται. Γνωρίζουμε πολύ καλά πως είναι νίκη του αντιφασιστικού κινήματος και μέσα στην Ελλάδα και διεθνώς και της λαϊκής εγρήγορσης, ότι ποτίστηκε με το αίμα και του Παύλου του Φίσα, αλλά προηγούμενα είχε ποτιστεί από το αίμα τουλάχιστον αποδεδειγμένα άλλων 4 ή 5 μεταναστών. Την απόφασή της όμως η Νέα Δημοκρατία δεν την πήρε μετά τη δολοφονία του Φίσα. Μην έχετε αυτή την αυταπάτη. Την πήρε όταν στο Μελιγαλά διεκδικήσανε την ηγεμονία και τους πήρανε το μικρόφωνο από το χέρι μέσα στην πατρίδα του Πρωθυπουργού, σε μια εμβληματική γιορτή για την παράταξη της δεξιάς, της κεντροδεξιάς, της ακροδεξιάς και όλο αυτό το πράγμα, την πολυκατοικία. Εκεί πήρανε τις αποφάσεις τους και από τις δημοσκοπήσεις που είχαν, όπου πλέον δεν ήταν δυνατόν με άλλα μέσα να κερδίσουν κάποιους ψήφους από εκείνη την πλευρά. Και ήρθε δυστυχώς η δολοφονία για να βάλουν ύστερα μπροστά τη δικαιοσύνη, την οποία κατ' εντολή και όχι δια του αρμοδίου υπουργού, που είναι ο Υπουργός Δικαιοσύνης, έβαλαν, ας πούμε, μπροστά σε αυτό το μονοπάτι. Έρχονται μεθαύριο να συζητήσουμε την τροπολογία στη Βουλή για την χρηματοδότηση των κομμάτων. Δεν σας έχει κάνει εντύπωση ότι 15 μέρες τώρα που συμπληρώνονται από τη σύλληψη του ηγετικού πυρήνα και του Προέδρου, του Αρχηγού της Χρυσής Αυγής, του Μιχαλολιάκου, 15 μέρες δεν έχει γίνει ούτε μία συζήτηση στη Βουλή, ενώ είναι ανοιχτή η Βουλή. Τύπης είναι ανοιχτή η Βουλή. Γιατί δεν έχει γίνει συζήτηση στη Βουλή? Διότι τη Βουλή την έχουν βάλει κυριολεκτικά στο μουσκιο, στον πάγο. Δεν θέλουν να γίνει μια σοβαρή, ανοιχτή, δημόσια, πολιτική συζήτηση για τα πρωτόγνωρα γεγονότα τα οποία ζούμε, για την πολιτική τομή που έγινε και εξελίσσεται σήμερα και που θα έχει πολύ μεγάλες επιδράσεις σε όλο το πολιτικό σκηνικό για τη χώρα μας. Δεν το θέλουν. Όπως δεν θέλει ο Σαμαράς να βρίσκεται και στη Βουλή, έχει έρθει 2,5 φορές, όταν έρχονται οι παπάδες για να κάνει το σταυρό του και όταν έκανε τις δηλώσεις τις προγραμματικές, όπως δεν απαντάνε οι υπουργοί τους, όπως δεν φέρνουν νόμους και φέρνουν πράξεις νομοθετικού περιεχομένου, οι οποίες το πολύ το Σύνταγμα να επέτρεπε 1 ή 2 να υπάρχουν το χρόνο, δεν θέλουν να γίνει αυτή η συζήτηση. Επί 2 εβδομάδες κάνουν το παν στη Βουλή, έτσι ώστε να μην συζητηθεί τίποτα. Τι είναι αυτό? Είναι η αρχή της διαχείρισης που σας είπα, που θέλουν να κάνουν με τρόπο που πάλι να βγουν μπροστά. Δηλαδή να βγει χαμένη αριστερά. Να ξαναφέρουν με νέους όρους την πολιτική και τη στρατηγική των 2 άκρων κτλ. Αυτή που είναι το κατεξοχήν άκρο, αυτή η μνημονιακή πολιτική είναι το άκρο που έχει βασανίσει, έχει εγκληματίσει, ας πούμε, πάνω στο λαό μας αυτά τα χρόνια. Θέλουν να το παίξουν κεντρώοι και να ανασυστήσουν εν κρυπτό και παραβίστο, χωρίς δημόσια συζήτηση, τη δικιά τους ηγεμονία πάνω στις εξελίξεις
Διότι πράγματι οι εξελίξεις τους υπερβαίνουν. Ήταν έξω από το μυαλό τους, τους χαλά το πολιτικό σχέδιο, διότι ξέρουμε πάρα πολύ καλά και πρέπει όμως να το μάθει και ο κόσμος. Ότι είχαν σχέδιο για πολιτική συνεργασία, καθώς είδανε τη Δημάρ το καλοκαίρι να φεύγει, το Πασόκ και μένει και φεύγει, δεν είναι πολύ σίγουροι αν είναι πλέον μια δύναμη που θα μπορούσε να βοηθήσει σαν ποσοτικά για να διαιωνίσουν τη διακυβέρνησή τους. Φλερτάραν ανοιχτά με τη διακυβέρνηση και την πιθανότητα συνεργασίας με τη Χρυσή Αυγή. Χάλασε και το πολιτικό του σχέδιο. Και προσπαθούν τώρα, διαβάστε δένδια σήμερα, ακούσατε χθες Σαμαρά, θα δείτε πράγματα αύριο, θα δείτε μεθαύριο κτλ. Και θα έρθουν στη Βουλή για να συζητήσουμε τα τις τροπολογίες. Μας έχουν αναγκάσει να κάνουμε πολιτική μέσα από τους διαδρόμους της Βουλής, προσπαθώντας να προλάβουμε τις διαρροές τους που κάνουν μέσα από την περίφημη μονταζιέρα, η οποία όμως μονταζιέρα δεν θα ήταν τόσο ικανή και επαρκής να δίνει τους τίτλους και την ατζέντα στα δελτία των 8, αν δεν ήταν ένα κόμμα τα δελτία των 8 και οι μηντιάρχες με τη σημερινή κυβέρνηση, και αν δεν ήταν οργανικό στοιχείο της μνημονιακής πολιτικής και του μνημονιακού μπλοκ αυτή. Μην λέμε κουταμάρες. Δεν είναι δηλαδή πως είναι κάποιοι πολύ ικανοί επικοινωνιολόγοι οι οποίοι κάνουν μια ατζέντα, κόβουν από αυτά του Μεϊκόπουλου 2,5 λέξεις και το βγάζουν στην Μπερλίνα που λέμε. Δεν πρόκειται περί αυτού. Υπάρχουν οι ικανοί, οι πρόθυμοι, υπάρχουν τα παπαγαλάκια, ας πούμε, τα οποία θα τα πάρουν και περιμένουν έτσι για να τα πάρουν. Προχθές πήγα και τους έβαλα τις φωνές μέσα στην τέτοια των κοινοβουλευτικών συντακτών. Είχαν μαζευτεί όλοι μαζί. Με σέβονται λόγω ηλικίας ίσως και λόγω, αλλιώς θα είχε γίνει και επεισόδιο. Γιατί? Διότι αναμεταδίδανε επί 3-4 μέρες ότι τα κόμματα συζητάνε για αυτή την τροπολογία για τη χρηματοδότηση των κομμάτων, ότι ο ΣΥΡΙΖΑ και οι ανεξάρτητοι Έλληνες είχαν αντίρρηση και έχουν σταματήσει αυτό, ενώ δεν είχε γίνει καμία συζήτηση. Και ενώ τους είχαμε ενημερώσει ότι δεν είχε γίνει καμία συζήτηση. Διότι εκεί μέσα είμαστε κι εμείς και τους τα λέμε. Εμείς μόνο είχαμε θέσει τα ζητήματα στη Διαρκή Επιτροπή Δικαιοσύνης, στη διάσκεψη των Προέδρων, ότι παιδιά τι θα γίνει, όλα αυτά δεν θα τα συζητήσουμε. Δεν θα έπρεπε να έρθει ο Υπουργός Δικαιοσύνης στην Ελληνική Βουλή και να πει κύριε έγινε αυτό το πρωτοφανές γεγονός, σας το αναλύουμε, σας λέμε την κυβερνητική πολιτική ποια είναι σε αυτό το θέμα, πείτε κι εσείς, να δούμε πάνω στο σύνολο των ζητημάτων που έχει σχέση από τις άρσεις ασυλιών που δεν γίνανε στην πρώτη φάση μέχρι τις ενδεχόμενες επαναληπτικές εκλογές όπου ερίζουν συνταγματολόγοι και Βενιζέλοι και ενδιάμεσα χρηματοδοτήσεις και άλλα πράγματα. Δεν έπρεπε να γίνει μια τέτοια ιστορία? Ειδοποιούσαμε εξ αρχής ότι δεν το κάνουν, δεν ανταποκρίνονται, σας κάνουν διαρροές, σας λένε ψέματα, κυκλοφορούν τροπολογίες χωρίς να μας έχουν δώσει ποτέ, δεν έχουμε μιλήσει μεταξύ μας τα κόμματα. Όχι. Εσείς όλοι λοιπόν και όλες, πόσο μάλλον η πάρα έξω, ακούγατε κάθε βράδυ επί μία εβδομάδα ότι τα κόμματα δεν έχουν καταλήξει ακόμα σε αυτό το ελάσσον ζήτημα και θα έπρεπε να καταλήξουν, ότι μιλάνε και κάποιοι κακοί, οι οποίοι ενδεχομένως να είναι και φίλοι του Μιχαλολιάκου, εμείς δηλαδή, ή να ποντάρουν στις ψήφους του Μιχαλολιάκου, αυτή ήταν η πενιγμή, βάζουν ας πούμε φρένο σε αυτή την ιστορία. Ενδιάμεσα οι ίδιοι αλλάξανε την τροπολογία που θα έρθει να συζητηθεί μεθαύριο. Είχαν φέρει ένα κατεβατό όπου είχαν μέσα από την εσχάτη προδοσία και την κατασκοπία μέχρι την διασάλευση του δημοκρατικού πολιτεύματος και ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Και με 1/10 των βουλευτών. Χτύπα ξύλο μετά από μερικά χρόνια, ελπίζω ποτέ η αριστερά να μην έχει αυτό να της περάσει από το μυαλό, αλλά το άλλο μπλοκ αντιλαμβάνεται με μια τέτοια νομολογία πια πρωτοφανή.